也靠爬。Τα φυτά στον εσωτερικό χώρο του σπιτιού προσθέτουν μια άλλη νότα που την θέλουμε, εμείς τουλάχιστον, που μας αρέσουν τα φυτά και ενασχόληση με αυτά. Πολλά από τα φυτά εσωτερικού χώρου καθαρίζουν και την ατμόσφαιρα. Υπάρχουν όμως και φυτά που είναι τοξικά και θα πρέπει να τοποθετούνται με προσοχή στον εσωτερικό και όχι μόνο χώρο του σπιτιού, ειδικά αν υπάρχουν μικρά παιδιά και κατοικίδια. Σε αυτό το βίντεο θα δείτε φυτά που είναι επικίνδυνα και δηλητηριώδη, χωρίς αυτό να σημαίνει πως δεν υπάρχουν και άλλα φυτά που παρουσιάζουν το ίδιο πρόβλημα. Γι' αυτό, καλό είναι, πριν τοποθετήσετε κάποιο φυτό στο χώρο σας, να έχετε φροντίσει να ενημερωθείτε σχετικά. Νούμερο 1. Τουλίπες. Τοξικότητα των τουλιπών. Ποια μέρη του φυτού είναι δηλητηριώδη? Όλα τα μέρη της τουλίπας είναι δηλητηριώδη, επειδή η τουλιπαλίνη, ένα φυτικό δηλητήριο, υπάρχει σε όλα τα μέρη του φυτού. Προσβάλλεται ο βολβός της τουλίπας, καθώς και ο μίσχος, τα φύλλα και το άνθος. Συχνά ακούμε για περιπτώσεις δηλητηρίασης όπου οι βολβοί της τουλίπας έχουν μπερδευτεί με συμβατικά βρόσιμα κρεμμύδια. Δηλητηρίαση από τουλίπα, συμπτώματα. Πρώτον, η έντονη επαφή με το δέρμα μπορεί να προκαλέσει ερεθισμό ή ερυθρότητα, η οποία ανάλογα με την ευαισθησία του ατόμου που επηρεάζεται και τη δόση της τουλιπαλίνης μπορεί να οδηγήσει σε σοβαρή φλεγμονή. Για να αποφύγετε τη λεγόμενη δερματίτιδα των βολβών τουλίπας, θα πρέπει να φοράτε γάντια στο φύτεμα. Από την άλλη, η από του στόματος πρόσληψη μπορεί να επηρεάσει την πέψη. Μεγάλες ποσότητες προκαλούν κράμπες στο στομάχι, έμετο ή ακόμα και αναπνευστική ανεπάρκεια. Ωστόσο, για τόσο έντονα συμπτώματα πρέπει να καταναλωθεί μια πραγματικά μεγάλη ποσότητα σε σχέση με το σωματικό βάρος πάντα. Συμπέρασμα, δεν χρειάζεται να φοβάστε την επαφή με τις τουλίπες. Ωστόσο, πρέπει σίγουρα να είστε προσεκτικοί όταν χειρίζεστε τουλίπες, ειδικά με μικρά παιδιά. Νούμερο 2. Διεφεμπάχια. Αυτά τα φυτά έχουν μεγάλα ραβδοτά φύλλα που τα κάνουν πολύ ελκυστικά για τη διακόσμηση του σπιτιού. Ωστόσο, αυτά είναι επικίνδυνα φυτά που περιέχουν τοξικούς κρυστάλλους οξαλικού ασβεστίου σε σχήμα βελόνα στα φύλλα τους, οι οποίοι λειτουργούν για να τα προστατεύουν από τα ζώα που μπορεί να θέλουν να φάνε τα φύλλα. Ως φυτά εσωτερικού χώρου, αυτοί οι κρύσταλλοι προκαλούν τοπική φλεγμονή, ερεθισμό και βλάβη των ιστών όταν τρίβονται στο δέρμα ή καταπίνονται. Νούμερο 3. Η άκινθος. Οι άκινθοι περιέχουν λικορίνη και επίσης οξαλικό ασβέστιο. Η παρουσία αυτών των δύο χημικών ουσιών τα καθιστά δηλητηριώδη. Νούμερο 4. Φυλλόδεντρο. Τα φυλλόδεντρα αναπτύσσονται εύκολα και απαιτούν πολύ λίγη συντήρηση. Ως εκ τούτου είναι πολύ δημοφιλή οικιακά φυτά. Αλλά είναι δυνητικά επικίνδυνα αφού έχουν επίσης κρυστάλλους οξαλικού άλατος. Τα συμπτώματα της δηλητηρίασης κατά το τυχαίο τρίψιμο στο δέρμα ή κατάποση είναι σχεδόν παρόμοια με αυτά της δηλητηρίασης από διεφεμπάχια. Στους ανθρώπους, τα συμπτώματα της δηλητηρίασης από οξαλικό μπορούν εύκολα να αντιμετωπιστούν. Ωστόσο, σε κατοικίδια και άλλα ζώα, η δηλητηρίαση μπορεί να οδηγήσει σε σοβαρές εκδηλώσεις, όπως αυξημένη σιελώρια, είδημα της γλώσσας, έμετος, αναπνευστικά προβλήματα και, σε ακραίες περιπτώσεις, καρδιακή ανακοπή. Νούμερο 5. Σπαθίφυλλο. Το σπαθίφυλλο είναι άλλο ένα όμορφο αλλά επικίνδυνο οικιακό φυτό. Ο κίνδυνος οφείλεται στην παρουσία κρυστάλλων οξαλικού ασβεστίου στο φυτό. Αυτοί οι κρύσταλλοι είναι αδιάλειτοι και μπορούν να προκαλέσουν ερεθισμό της στοματικής κοιλότητας σε περίπτωση κατάποσης. Για το λόγο αυτό θα πρέπει να αποτρέψετε τα παιδιά ή τα κατοικίδια από το να καταπιούν οποιοδήποτε μέρος αυτού του φυτού. Νούμερο 6. Καλάδιο. Το καλάδιο είναι και αυτό ένα όμορφο φυτό που όμως είναι και τοξικό. Η τοξικότητα αυτού του φυτού οφείλεται επίσης στους κρυστάλλους του οξαλικού ασβεστίου, οι οποίοι, εάν καταποθούν από κατοικίδια ζώα και παιδιά, μπορεί να οδηγήσουν σε γαστρεντερικές διαταραχές, ναυτία και μετό. Σε σοβαρές περιπτώσεις μπορεί να οδηγήσει σε κόμμα και θάνατο. Νούμερο 7. Πόθος. Ο πόθος είναι ένα τροπικό φυτό που αναπτύσσεται καλά σε έμεσο φως. Δεδομένου ότι δεν απαιτεί ιδιαίτερη προσοχή, είναι περιζήτητο ως καλοπιστικό φυτό.
αλλά είναι δυνητικά επικίνδυνο αφού περιέχει κρυστάλλους οξαλικού ασβεστίου. Τα συμπτώματα της δηλητηρίασης από πόθο είναι παρόμοια με αυτά της δηλητηρίασης από φυλλόδεντρο και διφεμπάχια. Νούμερο 8. Πικροδάφνη. Η πικροδάφνη είναι ένας αϊθαλής ανθοφόρος θάμνος που παράγει όμορφα κόκκινα, λευκά, ροζ ή μοβ άνθη. Ωστόσο, είναι ένα εξαιρετικά τοξικό φυτό και η τοξικότητα οφείλεται σε ενώσεις που ονομάζονται γλυκοσίδες που υπάρχουν σε όλα τα μέρη του φυτού. Τα συμπτώματα που προκαλούνται από την κατάποση πικροδάφνης κυμαίνονται από γαστρεντερικά προβλήματα έως θολή όραση και μη φυσιολογικούς καρδιακούς παλμούς. Η δηλητηρίαση από πικροδάφνη είναι μια επίγουσα ιατρική κατάσταση και πρέπει να αντιμετωπιστεί από έναν επαγγελματία. Και μπορεί την πικροδάφνη στην Ελλάδα να την θεωρούμε φυτό για εξωτερικούς χώρους, στα ψυχρά κλίματα του πλανήτη αυτό το φυτό καλλιεργείται αποκλειστικά σε εσωτερικούς χώρους. Πάντα να πλένετε τα χέρια σας μετά τις όποιες εργασίες με το φυτό και να το κρατάτε μακριά από παιδιά και κατοικίδια. Σε περίπτωση τυχαίας δηλητηρίασης από οικιακό φυτό, τι πρέπει να κάνω? Στις περισσότερες περιπτώσεις, τα συμπτώματα μπορούν να αντιμετωπιστούν και είναι δυνατή η πλήρης ανάρρωση. Σε περίπτωση τυχαίας κατάποσης, το στόμα πρέπει να πλυθεί με ένα κρύο υγρό πανί. Θα πρέπει να δοθεί στον ασθενή γάλα για κατανάλωση και θα πρέπει να επικοινωνήσετε με ένα κέντρο δηλητηριάσεων. Τα χέρια του ασθενούς πρέπει να πλένονται σχολαστικά. Τέλος, τα φυτά εσωτερικού χώρου, αναμφίβολα, ενισχύουν την ομορφιά του σπιτιού. Πρέπει όμως να λαμβάνετε μέριμνα για την αποφυγή των δηλητηριωδών επιπτώσεων τους. Εάν είστε σε θέση να βρείτε ασφαλείς εναλλακτικές λύσεις για επικίνδυνα φυτά εσωτερικού χώρου, επιλέξτε τα.